Έχω το Δημοτικό Συμβούλιο για να δούμε το τι μέλεγεστε με όλα τα θέματα αυτά που μας απασχολούν. Για να γίνω πιο ουσιαστικός, ακούσαμε σήμερα εκπροσώπους των συντοπιτών μας γνωμιών, οι οποίοι παρευρέθησαν στην έκθεση του Μιλάνου, πήγαν, ήρθαν, σαν να μην συμβαίνει τίποτε. Έχουμε κάθε μέρα, η ειδησιογραφία δεν είναι τίποτα άλλο, πρώτη είδηση είναι πρώτα απ' όλα κρούσματα κορονοϊού, τόσοι νοσούν, τόσοι πέθαναν, προσθέθηκε ένας ακόμη στους θανόντες στην τάδε χώρα και είμαστε σε αναμονή να δούμε πότε θα έχουμε και τα πρώτα κρούσματα στην Ελλάδα. Που για να είμαστε απόλυτα ρεαλιστές, όπως λέει και η παροιμία κοντά σημάει η Παναγιά, κάπου εδώ κοντεύει. Και επειδή λοιπόν δυστυχώς προς το κομμάτι αυτό νομίζω ότι είμαστε η περιοχή η οποία θα έχει την πιο άμεση σχέση με περιοχές που έχουν νοσήσει, είτε είναι αυτή η Κίνα είτε είναι η Ιταλία στο Μιλάνο και έχουμε αυτούς τους 100 και πλέον συντοπίτες μας όπως είπα, οι οποίοι έρχονται, παραπατρίζονται πλέον από το Μιλάνο, άρα εν δυνάμει μπορεί όλοι αυτοί να είναι τυχόνες. Επιπλέον, πάμε στο αμέσως επόμενο κομμάτι που είναι και το πλέον ευαίσθητο των παιδιών του ΧΕΡΟ, τα οποία ήδη επιστρέφουν. Μίλησα πριν λίγο με τον διευθυντή του που τους συνοδεύει. Έχουν πει στο καράβι για την επιστροφή από Ιταλία και θα είναι το πρωί στην Ιγουμενίτσα. Και από ό,τι μου είπε ότι και εκεί δεν έγινε κανένας απολύτως έλεγχος, αλλά οι πληροφορίες τους λένε ότι τους περιμένουν να γίνει έλεγχος στην Ιγουμενίτσα όταν θα έρθουν το πρωί. Βέβαια, φυσικά, κανένας μέχρι σήμερα δεν έχει πιστοποιηθεί ως προσβαλόμενος από τον ιό. Εν δυνάμει όμως, πιθανόν να είναι όλοι φορείς. Αντιλαμβάνεστε τι σημαίνει σε μια περιοχή 100 και πλέον 150 περίπου υπολογίζουν ανθρώπων που έχουν παρευρεθεί στην έκθεση του Μιλάνου. Συν πόσα είναι τα παιδιά, περίπου δηλαδή 200 άτομα με 250, περίπου δηλαδή χοντρικά, γιατί ξέρουμε πλέον πόσοι είμαστε στον νομό, περίπου το 1% του πληθυσμού, έτσι, μπορεί να είναι δυνάμει φορείς. Σήμερα το πρωί έχω στείλει ένα έγγραφο τόσο προς το πρώην κερνό νυν ΕΟΔΗ, Εθνικός Οργανισμός Δημόσιας Υγείας, αλλά και προς τον διοικητή της Τρίτη, είπε, γιατί μέχρι σήμερα δεν είχαμε καμία μα καμία απολύτως οδηγία του τι πρέπει να κάνουμε. Και ενώψει λοιπόν όλων αυτών υπήρχε αυτό το αίτημα για να μας δοθούν οδηγίες. Μέχρι σήμερα δεν είχαμε καμία ενημέρωση ούτε από τη Διεύθυνση Υγείας και Υγιεινής. Έτσι, εκτός και αν περιμένουμε πρώτα να υπάρχουν κάποια κρούσματα και μετά. Άρχισα, γιατί μιλούσα με τον υποδιοικητή της Τρίτης, είπε, ο οποίος με διαβεβαίωσε ότι έχουν ληφθεί όλα τα απαραίτητα μέτρα τουλάχιστον στην υγειονομική περιφέρεια. Βέβαια εδώ να πω ότι προσπαθούμε να επικοινωνήσουμε εδώ και 10 μέρες και για ένα ακόμη θέμα που είναι το επόμενο για το θέμα του κέντρου υγείας, αλλά παράλληλα από το πρωί άπειρα τηλέφωνα δεν κατάφερα να μιλήσω ο διοικητής ή τα λέει σε συνέχεια στις σκέψεις. Αντιλαμβάνομαι ότι είναι δύσκολη περίοδος, αλλά νομίζω ότι και αυτό είναι η περίοδος εδώ και το θέμα είναι αντίστοιχα και ουσιαστικά πολύ σοβαρό. Με διαβεβαίωση λοιπόν ότι θα πρέπει να είμαστε όλοι σε ετοιμότητα. Υπάρχουν τα κέντρα αναφοράς που είναι ένα στην Τολεμαίδα και ένα στο Παπα-Νικολάου, ότι αν τυχόν συμβεί κάτι, ότι είναι όλος ο μηχανισμός έτοιμος. Αυτό μάλιστα μου το είπε κιόλας, δεν σου το λέω για να σε καθησυχάσω, είναι πραγματικά όλη η δομή στημένη και είμαστε σε αναμονή πότε θα ξεσπάσει το πρώτο κρούσμα. Αν αυτό το τηλέφωνο υπήρχε το πρωί, πιθανόν τουλάχιστον για αυτό το θέμα να μην υπήρχε συμβούλιο. Έτσι, θα υπήρχε για τα υπόλοιπα. Άρα λοιπόν, θα είμαστε σε αναμονή και συνεχή επικοινωνία με τους συνοδούς
των παιδιών που επιστρέφουν, να δούμε το τι θα γίνει στην Κουρουμελίτσα από αυτό το κλιμάκιο. Βέβαια το πληροφορήθηκα και εγώ μέσα από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης ότι υπάρχουν πλέον κλιμάκια σε Πάτρα και η Κουρουμελίτσα από σήμερα αργά το μεσημέρι. Εύχομαι να πάνε όλα καλά, να μην υπάρχουν τέτοιου είδους θέματα και βέβαια αυτό θα το δούμε στην πορεία, έτσι. Κανένας δεν μπορεί ούτε να προδιαγράψει. Ας βοηθήσει λοιπόν ο Θεός να πάνε όλα καλά, γιατί λέμε στην Αθηνά και χειρακίνη. Μακάρι να μην έχουμε περιπέτειες, μακάρι να πάνε όλα καλά, αλλά λέω ότι δυστυχώς από την άλλη βρισκόμαστε στη δυσμενέστερη κατάσταση στην Ελλάδα σε επαφή με πιθανούς φορείς του συγκεκριμένου ιού. Θα υπάρχουν οδηγίες, πιθανόν και μέχρι το βράδυ δεσμεύτηκε ο κύριος Χρήστοπουλος ότι θα στείλει οδηγίες για την πρόληψη ή για το τι άλλο από γενικότερες οδηγίες μπορούν να δοθούν, τα οποία θα δημοσιοποιηθούν και θα πάνε προς όλα και σχολεία και άρα θα λάβουν γνώση όλοι οι κάτοικοι και όλοι οι δημότες. Γιατί το να προλαμβάνουμε κάποια πράγματα είναι, όπως αντιλαμβάνεστε, πολύ καλύτερα από το να πάμε στο κομμάτι της καταστολής. Δεν έχω να προσθέσω κάτι άλλο για το κομμάτι αυτό. Ξαναλέω ότι αν υπήρχε αυτή η επικοινωνία πριν από κάποιες ώρες, γιατί η πρόσκληση βγήκε αργά 3:30-4 παρά, μέχρι εκεί την ώρα προσπαθούσαμε να επικοινωνήσουμε με την τρίτη, δυστυχώς δεν υπήρχε κάτι αντίστοιχο. Όπως επίσης δεν κατάφερα να επικοινωνήσω, έχω πάρει άπειρα τηλέφωνα στο ΝΕΟΔΗ, ούτε απαντάνε. Υπάρχει ένα τηλέφωνο το οποίο δείχνει μόνιμα κατηλημένο. Μια γραμμή που είναι το 210-251-2000. Δεν το έμαθα και απ' έξω τόσες φορές που το πήρα. Και μέχρι και πριν λίγο ξαναπήρα και δείχνει κατηλημένο. Και πρόσφατα είδα τα email, μη τυχόν έχει απαντήσει κάποιος, δεν έχει απαντήσει κανένας. Καλησπέρα από μένα, κύριε Πρόεδρε, κύριε συνάδελφοι, κύριοι συνδημότες. Πράγματι, το πρώτο θέμα της σημερινής διάταξης σήμερα είναι πάρα πολύ σημαντικό, ουσιαστικό και με αποτελέσματα τα οποία δεν μπορεί κανείς να τα προβλέψει ούτε αυτή τη στιγμή, ούτε μετά από μία ώρα. Είναι πολύ σημαντικό και ουσιαστικό γιατί έχει να κάνει με την υγεία. Το πολυτιμότερο αγαθό που υπάρχει στον άνθρωπο είναι η υγεία. Γι' αυτό αυτές τις κρίσιμες ώρες, τουλάχιστον από τους θεσμικούς παράγοντες, απαιτείται υπευθυνότητα, όχι πανικό και νυφαλιότητα. Πιστεύω ότι η κεντρική εξουσία, η κυβέρνηση και όχι μόνο, θα κάνουν ό,τι είναι δυνατόν. Δεν έχει προσωπική κυβέρνηση. Εγώ είμαι μέλος του Δημοτικού Συμβουλίου, αλλά θέλουμε να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Θα κάνουν, πιστεύω, αυτό που πρέπει και σε σχέση με τους γονοποιούς που συμμετείχαν στην έκθεση που μιλάμε, αλλά και σε σχέση με τους μαθητές που επιστρέφουν από τις εκδρομές στην Ιταλία. Δεν είναι μόνο το δικό μας το Λύκειο, είναι γύρω στα 10 Λύκεια από όλη την Ελλάδα. Εμείς σαν Δημοτικό Συμβούλιο και σαν Δήμος, αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι να ακολουθήσουμε τις οδηγίες που θα πάρουμε από την κεντρική εξουσία. Και πάνω σε αυτές τις οδηγίες, να τις μεταφέρουμε στους πολίτες, στους συνδημότες, προκειμένου να έχουμε την καλύτερη μεταχείριση αυτού του ιού. Δεν μπορούμε κάτι παραπάνω να κάνουμε, έτσι για να μην δημιουργούμε και αυταπάτες. Αυτά που μπορεί να κάνει, τα περισσότερα που μπορεί να κάνει, είναι να κάνει και την εξουσία. Και
στο αεροδρόμιο Ελευθέρως Βενιζέλος, αλλά και στην Οικουμενίτσα. Εμείς, εν αναμονή των εξελίξεων και των αποφάσεων, με νυφαλιότητα, υπευθυνότητα και μακριά από το μαρικό, θα πράξουμε αυτά που θα μας δώσουν, θα μας πούν να κάνουμε και θα τα κάνουμε τον καλύτερο τρόπο. Ευχαριστώ. Την Πέμπτη που ξεκίνησε το Λύκειο, η εκδρομή, νομίζω ότι τα κρούσματα στην Ιταλία είχαν ήδη ταυτοποιηθεί και προσποιηθεί. Λάθος που πήγε το Λύκειο εκδρομή, άποψή μου. Είναι τραγικό λάθος αυτό που ο διευθυντής του Λυκείου, ο κύριος Μπάκος, δεν ξέρω τι διαβεβαιώσεις πήρε, από πού πήρε και αν πήρε, ξεκίνησε με τα παιδιά μας να πάει εκδρομή. Ένα παιδί. Δεύτερο, ο Δήμαρχος ήταν πάρα πολύ κατοπιστικός. Μόνο να ρωτήσω κάτι, Δήμαρχε, να μου επιτρέψει. Θα γίνει έλεγχος, είπε στην Οικουμενίτσα. Αυτή... Ό,τι ξέρεις, είναι αυτό σου λέω. Ό,τι ξέρεις, δεν είναι έλεγχος. Ο έλεγχος, εάν είναι αρνητικός, είναι σίγουρο ότι τα παιδιά είναι καθαρά. Λοιπόν, να κάνουμε διάλογο για να είμαστε. Βεβαίως. Λοιπόν, δεν το συζητάμε. Επειδή έψαξα λίγο και καθαρά ιατρικά να το πει. Έτσι, έτσι. Δεν μπορεί να, ο έλεγχος δεν μπορεί να γίνει εκείνη τη στιγμή σε είδα ή σε τάξη και φέρνεις. Οι αιματολογικές εξετάσεις να πιστοποιήσουν ότι είσαι εντάξει, κάνουν 48 ώρες να βγουν τα αποτελέσματα. Άρα, όταν σου πάρω αίμα, κάνεις εξετάσεις και είσαι εντάξει, δεν έχεις κανένα θέμα, όλα οκ. Okay. Αν είσαι φορέας, πρέπει 14 μέρες, που είναι η επόμενη του ιού, να μην είσαι καραντίνα. Και αν μου επιτρέπετε, δείχνω σε ορισμένες περιπτώσεις, 27 μέρες. Λοιπόν, αυτά είναι τα δεδομένα που ισχύουν σήμερα. Και ο λόγος για τον οποίο, ξαναλέω, έγινε η σύγκληση του Δημοτικού Συμβουλίου, δεν υπήρχε αυτή η πληροφορία, δεν είναι δυνατόν ένας δημόσιος φορέας να μαθαίνει από μόνος του και μέσω ΜΜΕ γνωστών ή κάποιων ανθρώπων επιστημόνων στην Αθήνα, στη Θεσσαλονίκη και στην Πάτρα το τι πρέπει να κάνει. Αυτός είναι ο ρόλος του ΕΟΔΗ. Του Εθνικού Οργανισμού Δημόσιας Υγείας. Όπως και τότε με τη γαστρεντερίτιδα, πάλι εμείς ψάχναμε να δούμε το τι θα γίνει, εμείς τους προκαλέσαμε να έρθουν και να μας φέρουν το τι πρέπει να κάνουμε, πόσο μάλλον που ήταν καθαρά θέμα τοπικό και παρεμπιπτόντως μαθαίνω ότι έχει εδώ και 2 μέρες το ίδιο θέμα στη Λάρισα, έτσι. Λοιπόν, ακριβώς το ίδιο πράγμα θα έπρεπε ήδη να έχει γίνει. Εγώ δεν είδα κάποια επίσημη ανακοίνωση από τον ΕΟΔΗ τα απευθεία στους Δήμους, στον πρωτοβάθμιο φορέα δημόσιας της αυτοδιοίκησης, είτε μέσω του διευθύνσεως υγιεινής, δεν έχουμε πάρει κάτι. Απλά ο προβληματισμός όλων μας, είτε θεσμικών είτε όχι, αλλά και των ανθρώπων των ΜΜΕ μια και είναι σήμερα εδώ, μέσω προβληματισμού και αυτοί ψάχνουν να βρουν κάποιους ανθρώπους ειδικούς που να τους βγάλουν να μιλήσουν δημόσια για να διαφωτίσουν τον κόσμο. Αυτό δεν είναι επίσημη ενημέρωση όμως. Και αν θέλετε, θα συμφωνήσω απόλυτα με την άποψή σας για το αν έπρεπε ή όχι να πάνε εκδρομή. Δεν πέσει η φωτιά. Δεν χάθηκε πια και χάθηκε μία εκδρομή. Γιατί να ρισκάρουμε. Βέβαια αυτό είναι θέμα του Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνων και του Συλλόγου Διδασκόντων και του Διευθυντή. Δεν μας πέφτει λόγος, αλλά νομίζω έχουμε υποχρέωση να λέμε την άποψή μας και όχι έγονοι γέγονοι. Από εδώ και πέρα θα συμφωνήσουμε με τον συνάδελφο τον κύριο Πολυνάρη, πρέπει να δούμε το τι μέλη γενέστε από εδώ και πέρα. Γιατί από ό,τι διαφέρεται, είμαστε στην αρχή. Να πω κάτι, από εδώ και πέρα. Τα στάνοντα διασχολούν εμείς. Ξεκάθαρα πράγματα. Ξεκάθαρα πράγματα. Αλλά πιστεύουμε να, εγώ δεν ξέρω, αφού και θέλω να το παίξω εκεί, αυτό περιμένω από τον Ιωδί να δω τι θα μου πει. Τα στέλνουν τα παιδιά ή όχι. Τι να σου πω, ναι. Όχι, η ερώτηση είναι και να γίνει τίποτα και μετά να βγω και να πω δεν το κάνω. Δεν είναι υπεύθυνη απάντηση από έναν άνθρωπο. Η ερώτηση μου δεν ήταν. Μα γι' αυτό με την έννοια του κατεπήγοντος έφυγε από εδώ στις 9.30 ώρα το πρωί του έβαλε. Έτσι. Και από εδώ δεν πήρα πάνω. Τώρα ξαναλέω αυτό. Δεν έχει τίποτα. Η είδηση ότι θα ασχολείται το μεταξύ και ήρθε με μεταξύ γιατί είναι σε έξαρση η εποχική. Δεν γνωρίζουμε τώρα τι μέλη γενέστε με τον κορονοϊό. Και
έπρεπε λίγο με επιφύλαξη να στέλνουν τα παιδιά στο σχολείο. Αυτό ακριβώς είναι, έτσι και με ενδιαφέρον. Ναι, ή αν είναι δυνατόν να κλείσουν τα σχολεία για πολιτικούς και καθαρά. Ναι, εγώ προτείνω τώρα και τα σχολεία για πολιτικούς λόγους. Μια που είπε ότι. Δεν μπορούμε να δεν ομιμοποιούμαστε. Αλλά αφήστε να πω ότι μου το όχι το του τεκμηριώσετε. Εγώ μπορώ να το τεκμηριώσω. Όχι το λέω σε ένα, γιατί μετά και εξηγούμε σε όλα τα σχολεία. Ρωτάω, οπότε πρέπει να απαντήσει κάποιος. Δεν είναι καλό να τα σχολεία ή θα συνεχίσω. Θα υπάρχει πανικός. Δεν είναι περί πανικού, δηλαδή αυτό το σχολείο θα υπάρχει πανικό. Δεν είναι θέμα πανικού, είναι θέμα νομιμοποίηση. Λέει εντάξει, δεν είναι για έκτακτη ανάγκη με απόφαση δημάρχου κλείνει το σχολείο όπως κλείνει για τα χιόνια του πάνω. Αυτό ακριβώς. Όσο τεκμηριώνει την έκτακτη ανάγκη πρέπει να έχει κάτι οριστικό. Αν δεν στείλει ο Εθνικός Οργανισμός Δημόσιας Υγείας κάτι, να στείλει ένα έγγραφο και λέει ότι πιθανότητα από αυτήν την έκταση δεν θα βγάλω. Ελεύθερο, το ξέρω, δεν το ξέρω. Σε κάθε πράγμα. Εντάξει, δεν έχω πρόβλημα. Πάντως. Το Λύκειο ή το Αγόρι στην Τρόμη είναι μία μέρη από αυτό. Η Τρίτη είναι η Τρίτη. Η Τρίτη είναι η Τρίτη. Η Τρίτη είναι η Τρίτη. Η Τρίτη είναι πάρα πολλά άτομα, η Τρίτη. Λίγο τα. Κύριε Πάρα, τον Τρόμη. Κύριε Πάρα. Σε κάποιο σημείο ρωτήθηκε αν θα πρέπει να κρατηθούν τα παιδιά στο σπίτι. Εγώ νομίζω πως ούτε αυτό θα είναι πρόβλημα, γιατί καταρχήν δεν μπορείς να περιορίσεις ένα παιδί. Πρώτον, και μάλιστα ένα παιδί της τρίτης ηλικίου. Και επίσης οι γονείς τους θα πηγαίνουν στις δουλειές τους, δεν θα κάνουν την καθημερινότητά τους. Οπότε και με αυτόν τον τρόπο θα έχουν μια διασπορά. Έτσι δεν είναι. Δηλαδή από τη στιγμή που κάποιος θα είναι φορέας και θα περιορίσουμε στο σπίτι. Δεν μπορούμε να βάλουμε ένα ολόκληρο σπίτι σε καραντίνα, γιατί ακριβώς οι γονείς θα πηγαίνουν στις δουλειές τους, οπότε θα έρχονται σε πολύ μεγάλους ανθρώπους και κατά συνέπεια θα κάνουμε πάλι διασπορά. Άρα ούτε και αυτή είναι η λύση το να μείνουν τα παιδιά στο σπίτι. Νομίζω, δεν ξέρω. Ξηνά, στα σχολεία όμως είναι δύσκολος ο συμπληρωτισμός των παιδιών και θα δημιουργηθεί ακόμη μεγαλύτερη διασπορά, θεωρώ. Τουλάχιστον στα δημοτικά και στα νηπιαγωγεία, όταν τα παιδάκια αγγίζονται μεταξύ τους και η αλήθεια είναι ότι από ό,τι λένε τουλάχιστον οι πληροφορίες, ο ιός επιβιώνει δεν ξέρω ακριβώς πόσες μέρες σε διάφορες επιφάνειες. Ναι, το πάει στο κόμμα του Χριστίνα. Χριστίνα, συμφωνώ με αυτά που λες, αλλά εδώ έχουμε ένα πραγματικό γεγονός το οποίο λέει ότι αυτή τη στιγμή έχουμε 63 άτομα σε μια περιοχή η οποία νοσεί. Η δουλειά μου, η δουλειά σου και η δουλειά σου όλων των συναδέλφων και των παρεμπιστικών ακόμα δεν έχουν χρησιμοποιηθεί. Εδώ μιλάμε για συγκεκριμένα πράγματα. Δεν έχω εγώ προ τη δουλειά μου, έτσι. Έχουμε σε επαφή με πολύ κόσμο, όπως και εσύ. Αλλά εδώ μιλάμε για το συγκεκριμένο θέμα. Εδώ έχουμε παιδιά που γυρίζουν από περιοχή που έχει πρόβλημα. Γι' αυτό ακριβώς. Παιδιά και πάμε, να ξέρουμε τι λέμε. Ναι, συμφωνώ. Έτσι. Ναι. Και συμφωνώ. Δεν είναι μόνο τα παιδιά. Αυτοί που θεωρώ ότι είναι ακόμη πιο επιχείρηση εισαγωγικά. Είναι οι βουναράδες οι οποίοι ήταν μέσα στην καρδιά του της ιστορίας, έτσι. Οι οποίοι δεν είναι 63, άλλος λέει 100, άλλος λέει 150, άλλος λέει ήταν και κάποιοι άλλοι που πήγαν να φτιάξουν τα παιδιούς εκεί. Και δεν ξέρω πώς. Εγώ είναι στέψη, εγώ είναι 350.350 άτομα υποκοσμίδης με τεχνικούς και ηλεκτρολόγους και μπλα μπλα μπλα. Άρα καλά, 360 και 410 είμαστε 40.000 στο νομό, το 1% αυτό είναι όπως έγινε. Να περιορίσουμε λίγο το διάλογο. Και εγώ έλεγα, έστω άτυπα, να δοθεί κάποια οδηγία ακόμα και στους λόγους γονέων και κυδεμόνων. Όσοι γονείς μπορούν και δεν έχουν πρόβλημα με την εργασία τους να κρατήσουν τα παιδιά στο σπίτι, προληπτικά να τα κρατήσουν. Είναι πολύ σοβαρή η κατάσταση. Θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό θέμα. Είναι θέμα ασφάλεια τη υγεία των παιδιών. Και ίσως να γίνει και μια, συγγνώμη, μια γίνει διάλογος, ίσως να γίνει και μια πρόταση του Υπουργείου Παιδείας. Γιατί ο φόβος του κάθε γονέα δεν είναι ούτε μικρός, άλλος μπορεί να μην φοβάται, άλλος μπορεί να φοβάται. Έτσι. Ίσως να γίνει και μια πρόταση, όπως κάποιες απουσίες λόγω γρήπης δεν γράφτηκαν, να μην γραφτούν απουσίες στις πόλεις που τα λύκια ήταν εκεί, σε αυτά τα λέγανε. Αυτό ισχύει λογικά. Λέω ότι μια πανδημία αυτά δεν γράφει. Δηλαδή, αν. Ναι, αν δεν έχει όμω κάνει το Υπουργείο. Κάνει το Υπουργείο, αυτό λέω. Το θυμάστε. Από το Υπουργείο, όχι από το Υπουργείο. Συγγνώμη, από το νέο, τι πρέπει να πει. Είναι προηγούμενο.
στα επιστημονικά και ακόμη στα δημοτικά σχολεία, πέρα από όλα αυτά που έχουμε προαναφέρει, υπάρχει πρόβλημα και με τα γεύματα. Διατίθενται, όπως ξέρετε, γεύματα και θεωρώ ότι θα είναι πάρα πολύ εύκολη μετάδοση μέσω του γευμάτου. Δεν μας έχει δοκιμάσει κάποια οδηγία. Δεν ξέρω, ίσως και εγώ θα έπρεπε να πάρουμε κάποια θέση. Καλησπέρα και την μέρα. Στο μικρόφωνο, κύριε. Καλησπέρα και από μένα. Ήθελα να αναφερθώ λίγο για τα παιδιά που έρχονται αύριο το πρωί, όπως αναφέρθηκε ο Δήμαρχος και απευθύνω στον κύριο Δήμαρχο. Σε περίπτωση αύριο που σας ενημερώσουν τα παιδιά, γιατί σίγουρα θα έχει επικοινωνία με το Δημάρχο, σας ενημερώσουν ότι δεν υπήρξε έλεγχος από κάποια επιτροπή ιατρική στα παιδιά. Και επιβάστηκαν στα λεωφορεία να έρθουν στο Άργος. Υπάρχει κάποιο σχέδιο εδώ στο, από εσάς, από το Δήμο, από τότε, και εθελοντικά τα παιδιά να ζητήσουν κάποια ιατρική γνωμάτευση. Μα δεν μπορούμε να το κάνουμε εμείς, δεν είμαστε ειδικοί. Όταν μου λένε από την Τρίτη, είπε ότι είναι συγκεκριμένοι γιατροί οι οποίοι έχουν ειδικευτεί και αυτοί οι οποίοι μπαίνουν σε αυτή τη διαδικασία, σαν λίγο δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι. Αν και με διαβεβαίωσαν ότι σίγουρα είναι πλέον Πάτρα και Οικουμενίτσα. Υπάρχει σίγουρα κλιμάκιο. Δηλαδή, όποιο θα βγει με το καράβι το πρωί γύρω στις 5.30-6 παρά στην Οικουμενίτσα, όλοι θα περάσουν από έλεγχο. Τώρα, τι θα πει έλεγχος. Δεν ξέρω. Θα είναι έλεγχος με θερμοκάμερα για να δουν αν έχει πυρετό, ας πούμε. Αλλά το ότι έχει πυρετό δεν λέει κάτι. Μπορεί να έχει μία πλήρωση, μπορεί να είναι σε φάση που νοσεί ή μπορεί να είναι φορέας. Μπορεί να μην έχει τίποτε και να είναι φορέας. Αυτό λέμε, ότι δεν υπάρχει κάποιος τρόπος διασφάλισης, τουλάχιστον αυτά που φρόντισα και μπόρεσα να μάθω αυτές τις δύο μέρες. Γιατί το επίσης σημαντικό είναι ότι ακόμη με δηλώσεις του Υπουργείου Υγείας της Ιταλίας δεν έχει βρεθεί ακόμη ο άνθρωπος μηδέν. Από αυτόν δηλαδή ο οποίος προσβλήθηκε, αν είναι λέει κάποιος τον οποίο πιστεύουν, αυτός λέει έχει γίνει σύντομα με την Ιταλία. Ξεκίνησε από την Νότια Ιταλία που μέχρι τώρα λέγανε ότι η Νότια Ιταλία δεν έχει προσβληθεί και μετά ανέβηκε στη Βόρεια Ιταλία. Αυτά τώρα πριν μια μισή ώρα που άκουσα. Και όπως επίσης για έναν δερματολόγο γιατρό λέμε, ο οποίος έχει προσβληθεί και ήταν σε συνέδριο στην Ελλάδα. Ακριβώς. Πήγε Γερμανία και από Γερμανία πήγε Ιταλία. Εμείς από τη μεριά μας δεν μπορούμε, εφόσον λέτε ότι στην Τζορεμαή δεν έπαιρνε από τα δύο κέντρα που υπάρχει αυτό ο έλεγχος. Όπως είναι το λεωφορείο, αν δεν γίνει σωστό έλεγχο στην Οικουμενίτσα, να δώσει την εντολή τον κύριο Κάκο να πάνε απευθείας στην Τολεμαϊδα όλοι. Ή να του κάνουμε αυτή την πρόταση τέλος πάντων. Αυτά τα 65 άτομα, πόσα είναι, να πάνε εκεί. Και η Ομοσπονδία Αγώνας από τη μεριά της ενημερώσει τους βουλοποιούς. Εντάξει, ας πάνε να ελεγχθούν ήδη. Δηλαδή είναι θέμα υπευθυνότητας από εκεί πέρα. Αν έχω εγώ τον ιό ή ήμουν σε περιοχή που έχει κρούσματα και δεν με νοιάζει, δεν πάω να ελεγχθώ από μόνος μου, σημαίνει ότι δεν με νοιάζει για τον άνθρωπό μου. Δεν μπορούμε δηλαδή τους μαθητές να κάνουμε μια πρόταση για το νοσοκομείο του Ολυμαϊδά. Δεν ξέρω κατά πόσο είναι εφικτό έτσι. Εντάξει, να το αναγνωρίσουμε. Το νοσοκομείο της Ολυμαϊδά που είναι το σημείο αναφορά είναι σε περίπτωση που βρεθεί κάποιος ο οποίος έχει νοσήσει. Έτσι, αυτός κατευθείαν λέει υπάρχει ειδικό ασθενοφόρο εξοπλισμένο το οποίο μεταφέρεται και πηγαίνει εκεί και ακολουθεί και συγκεκριμένη διαδικασία θεραπείας. Μάλιστα, αυτοί όμως που έρχονται από αυτές τις περιοχές. Τώρα, η Ιταλία έχει κόκκινο συνεγερμό πάνω σε αυτό το θέμα, σε αυτόν τον ιό. Έρχονται από εκεί 70 άτομα εδώ του Δήμου μας τουλάχιστον. Ξέρουμε. 68 πρέπει να είναι μόνο οι μαθητές. Δεν μιλάω γνωπιούς, εμείς ξέρουμε επίσημα από το Λίγιο. Δεν ξέρουμε το θέμα είναι ότι θα μπορούσε κάλλιστα είναι πόσα 10 σχολεία δεν κάνω λάθος. 10 σχολεία θα μπορούσαν να είχαν συγκεντρωθεί όλα μαζί με 2-3 πτήσεις να βρουν όλα τα παιδιά γιατί χτυπάω ξύλο, κάποιο είναι φορέας. Θα πάω στο καράβι, δεν θα έχει 68 άτομα. Το καράβι θα έχει 2.000 άτομα μέσα. Έτσι. Και είναι χώρο συνάθρηση κοινού. Πώς το κάνετε δηλαδή, δεν είναι να είμαστε απόλυτα ρεαλιστές.
Δηλαδή αυτά τα πράγματα, αλλά είναι θέματα χειρισμού και δεν κάνει. Μπορεί να αποφασίσει ο κύριο Πάτρο. Εντάξει, επειδή αναφέρθηκαν σχολικέ μονάδε και άμα στείλουμε τα παιδιά στο σχολείο ή άμα κλείσει το σχολείο, εφόσον είναι η τρίτη λυκείου αυτή τη στιγμή στην Ιταλία, α γίνει κάτι για αυτή την τάξη, για αυτού να πάνε να ελεγχθούν κάπου. Ευελπιστώ ότι αύριο θα μπορέσουμε να δούμε τι θα γίνει στην Ουρμένη Τσαπρότα με την επικοινωνία που έχουμε με το σχολείο. Δεύτερον, να μιλήσουμε με τον Νεοδί επιτέλους, να δούμε τι θα γίνει. Αν και με διαβεβαίωσε τώρα και ο υποδιοικητής της Τρίτης, είπε ότι θα μιλήσει και με τον διοικητή, δεν γνώρισε όλα αυτά. Δεν μας ενημέρωσε, δεν κανένα γι' αυτά. Ότι υπάρχει αυτή η συγκέντρωση ανθρώπων οι οποίοι βρέθηκαν σε περιοχή που έχουν εντοπιστεί κρούσματα. Μπορεί όλα αυτά να ακούγονται ίσως λίγο μεγαλοποιημένα, έτσι. Μπορεί όμως να είναι το ελάχιστο. Δεν μπορείς να προκαταλάβεις το τι πρόκειται να γίνει. Εγώ εύχομαι, λέω, και αντεύχομαι να γίνει οτιδήποτε. Άρα νομίζω ότι σε αυτή τη φάση δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι. Αλλά ξαναλέω στο κομμάτι όπως το έθεσε ο κύριος Γκαρίτσας, τουλάχιστον αυτό το κομμάτι του σχολείου θα μπορούσαμε να το είχαμε αποφύγει και να μην το βιδιάζουμε, γιατί μιλάμε και για μικρά παιδιά έτσι. Είμαστε να ρωτήσω κάτι. Ναι. Καλησπέρα και από μένα. Στην Κίνα, από ό,τι ξέρουμε, βάλαμε όλες τις περιοχές σε καραντίνα. Στην Ιταλία που εκδηλώθηκαν αυτά τα κρούσματα, που ήδη υπάρχουν 3 νεκροί, από ό,τι λένε, τι κάνανε. Δεν βάλουν σε καραντίνα. Τα το πρωί είχα ακούσει εγώ για 3. Φτάσαμε 7. Δεν έχω κάνει να βάλουν καραντίνα αυτές τις περιοχές, να μην πηγαίνουν οι μαθητές. Μα είναι όλα κλειστά. Τώρα τους έχουν κλείσει. Ουσία, χώρια επίσκεψης κοινού, σχολεία, πλατείες, είναι όλα. Έβλεπα κάποια βίντεο, με κορυφαίες, δεν πατάει κανένας. Απολυμμένουμε, έχει κάποιους με στολές που περνά και κάνουν απολυμάσεις. Πώς είχαν πρόσβαση τότε η δική μας σήμερα, σε αυτές τις τώρα γίνονται αυτά. Νομίζω ότι με βάση τον ενημερωτικό του χαρακτήρα έχει εξαντληθεί. Με δεδομένο ότι δεν υπάρχει θέμα λήψης απόφασης. Εγώ νομίζω ίσως θα πρέπει κάποιες συστάσεις, αν δήμος ίσως δήμαρχοι να... Ναι, δεν μπορούμε να κάνουμε ξαναλέμε συστάσεις, θα με πάρουν οδηγίες από τους πλέον ειδικούς που είναι ότι. Έτσι, εγώ πιστεύω ότι αύριο κάποια στιγμή θα μας σταλεί ένα πλαίσιο ότι κάνετε 1, 2, 3, 5 πράγματα, αυτά εγώ δεσμεύομαι να κοινοποιηθούν με τον πιο άμεσο και πιο ευρύ τρόπο προς όλους. Και ο Δη, πότε θα δούμε, πότε θα μας απαντήσει μας. Το ΟΔΗ πότε θα μας απαντήσει, τι μπορεί να απαντήσουν από τους νέους. Ακούνε, ναι, ακούνε, αυτό βλέπουν και τα παιδιά με το πλήθα είναι εδώ, μακάρι όλα τα παιδιά να είναι καλά. Αλλά από ό,τι βλέπουμε οι θεσμοί όλοι, όλες οι υπηρεσίες του δημοσίου και οι κυβέρνηση δεν έχουν κάνει από τους τίποτα από μέτρα. Η αίσθησή μου είναι ότι αν δεν μας απαντήσει ο ΕΟΔΗ, έχω πλέον ανοιχτή επικοινωνία με την Τρίτη ΥΠΕ, φαντάζομαι ότι από τη στιγμή που τώρα έχουν αντιληφθεί τη σοβαρότητα του θέματος, να έχουν πληροφόρηση από εκεί. Να πω κάτι, μπορώ να πω κάτι. Ναι. Σε μένα στον Πρόεδρο. Α, τον Πρόεδρο. Μπορώ να πω κάτι, πάνω σε αυτό. Πώς λέγεστε. Λίτσο Μιχάλης. Α, δεν λέγουμε. Εντάξει, το γνωρίζουν οι περισσότεροι. Αλλιώς είναι παιδευτικός. Θέλω να πω τα πράγματα είναι λίγο άσχημα στη χώρα μας. Γιατί άκουσα τον αρμόδιο υπουργό που είπε ότι η χώρα είναι θωρακισμένη. Εγώ σήμερα πήγα στο φαρμακείο να ζητήσω μάσκες και δεν υπάρχουν. Φαντάζεσαι θα γίνει αύριο και μου λέει μετά τις 15, έχουν εξαντληθεί, μετά τις 15 Μαρτίου. Αν γίνει κάτι αύριο, πού θα βρούμε μάσκες. Λοιπόν, ένα αυτό. Τα πράγματα στην Ιταλία είναι άσχημα γιατί είναι 10 πόλεις σε καραντίνα. Είναι 50.000 άτομα σε καραντίνα. Στην Κίνα δεν ξέρουμε πόσοι είναι νεκροί και δεν ξέρουμε μάλιστα και το φορέα από τι ακριβώς έχουν νοσήσει. Μας λέει κάποιον ιό. Μπορεί να μην είναι ιός, να είναι κάποια πολιτισματική ασθένεια. Κάτι άλλο. Μπορεί να είναι βιολογικό όπλο. Λοιπόν, το πίνει πολύ χειρότερο. Άποψή μου είναι, ως εκπαιδευτικός και ως πατέρας τέλος πάντων, ότι θα πρέπει τα σχολεία να κλείσουν ούτε αύριο, γιατί αν θα υπάρξει ένα κρούσμα, φαντάζεστε τι διασπορά θα γίνει. Εσείς ως Δήμος μπορείτε να κάνετε συστάσεις, να κάνετε κάποια δημοσίευση μέλητες, να πείτε αυτός ο γονείς, αυτός ο γονοποιούς. Είναι πολύ σοβαρό το θέμα δημοσίευσης.
Δεν πρέπει να ολιγορήσουμε όμως. Αυτά δεν ολιγορήσουμε. Εγώ λέω, εγώ τα λέω άμεσα. Αυτό εννοώ, θα υπάρχουν και έντυπα, αλλά και μέσα από τον ηλεκτρονικό τύπο θα υπάρχει άμεση πληροφόρηση. Αυτό δεσμεύουμε, ενώπιον σας, ενώπιον όλων. Αλλά δεν μπορώ να πω και να πω κατά το δοκούνι, γιατί το είπε ο Χίψη ότι πρέπει να γίνει αυτό. Με ποια υπευθυνότητα. Τα σχολεία δεν μπορούμε. Πρέπει στα σχολεία. Τι μάλλον κλείσουν τα σχολεία. Μα σας το είπα αυτό το πράγμα. Τα σχολεία μας ετοιμάζουν κάτι εκδρομές. Την Παρασκευή πάλι στην Κοζάνη, πάνω αλλού. Αυτά πρέπει να τα σταματήσουμε. Επειδή είμαι και στο σύλλογο γονέων, τέλος πάντων, πρέπει να τα σταματήσουμε. Γιατί γεννήσαμε. Αφού είναι και έτοιμο, δεν είναι που σταματάνε οι εκδρομές. Όχι, εκτό δεν είναι. Δεν είναι αυτό που σταματάνε. Και λοιπόν, αγαπητοί, δεν με επιχειρήσουν, λοιπόν, η αγωνία των γονέων και των αυτών μεγάλη. Τώρα, από ό,τι ακούω κάθε μέρα στην τηλεόραση, λένε με αιματολογικές εξετάσεις, σε ένα 48ωρο αποδεικνύεται η ύπαρξη αν κάθε άτομο έχει την ύπαρξη του ιού. Έχει νοσήσει ή όχι. Γι' αυτό, πρότασή μου, εκπαιδευτικός παλιός, το σχολείο, για δύο μέρες αν χάσει, να πάνε στην Πτωλεμαϊδά, να δώσουν το αίμα, αν τους πάρουν στην Οικουμενίτσα, σε 48 ώρες να ξέρουν το κάθε άτομο και η οικογένεια που θα γωνιά και το σχολείο που θα γωνιά και όλη η περιοχή, αν κάποιος είναι φορέας του ιού. Έτσι ακούω στην τηλεόραση, ότι σε 48 ώρες μπορεί να βγει το αποτέλεσμα. Ναι, για θεματολογικές εκτάσεις, γιατί δεν τον απάντησαν τον κύριο Δήμαρχο. Σίγουρα. Έχω ακούσει κάποια μέρα τη δουλειά. Το ξεκαθαρίσατε, απλά δεν ξέρω αν έχετε αισθηματολογικές εξετάσεις. Μπορούν να γίνουν σε ένα απλό μικροβιολογικό εργαστήριο ή πρέπει να γίνουν στα σημεία αναφορά. Αντιλαμβάνεστε ότι αν δεν γίνουν στα σημεία αναφορά. Στην Ελλάδα ή στην Τολεμαϊδά. Ναι, δεν μπορώ να αποφασίσω εγώ ότι ξέρετε ποιο είναι εκεί να κάνει ξεκάθαρα. Αν δεν γίνει πρόταση από το δημοτικό σχολείο, νομίζω ότι θα ισοκομίσει.